Λοιπόν, μπαίνουμε στην τρίτη ενότητα, η οποία αφορά τους τρόπους σχεδίασης ειδικού υλικού. Ο στόχος της ενότητας αυτής είναι να μελετήσουμε την ανάγκη ανάπτυξης ειδικού υλικού και να κατανοήσουμε τις μεθόδους σχεδίασης είτε ολοκληρωμένων κυκλωμάτων ειδικού σκοπού, τα λεγόμενα ASICs όπως ονομάζονται, είτε τις μεθόδους ανάπτυξης επαναδιαμορφώσιμου υλικού, όπως αυτό που έχετε συναντήσει στην Αρχιτεκτονική Ηλεκτρονικών Υπολογιστών 2, το μάθημα αυτό, το οποίο είχαμε CPLDs, τα οποία είναι απλές μορφές FPGAs. Και θα εξηγήσουμε αναλυτικότερα στη συνέχεια τι περιλαμβάνεται σε αυτή την κατηγορία. Ξεκινάμε πρώτα από την σχεδίαση των ολοκληρωμένων κυκλωμάτων ειδικού σκοπού, Application Specific Integrated Circuits. Τα Application Specific Integrated Circuits είναι νέα κυκλώματα, τα οποία τα σχεδιάζουμε επειδή ακριβώς εμπορικά εξαρτήματα, εμπορικά ολοκληρωμένα κυκλώματα δεν μας καλύπτουν για κάποιες ανάγκες ενσωματωμένων συστημάτων. Και θα μπορούσε να πει κάποιος, ωραία, δεν μας καλύπτουν τα κυκλώματα. Μήπως θα μπορούσαμε να διορθώσουμε την όλη κατάσταση διορθώνοντας το λογισμικό πάνω σε έναν μικροελεγκτή, για παράδειγμα, και λύνοντας τα προβλήματα από την πλευρά του λογισμικού, για να μην χρειαστεί να κατασκευάζουμε καινούριο υλικό. Ναι, αυτό γίνεται και καλύπτουμε τέτοιες περιπτώσεις εάν δεν έχουμε αυστηρούς περιορισμούς χρόνου. Το λογισμικό δεν μπορεί να πετύχει μεγάλη ταχύτητα στο πόσο γρήγορα εκτελεί τις διάφορες λειτουργίες που χρειαζόμαστε. Αν λοιπόν υπάρχουν λειτουργίες, όπως για παράδειγμα, το κλασικό παράδειγμα που αναφέρω καθ' όλη τη διάρκεια του εξαμήνου, η υλοποίηση ενός μετασχηματισμού Fourier, ο οποίος δεν θέλουμε να γίνει με πράξεις λογισμικού, πολλαπλασιασμούς, διαιρέσεις πραγματικών αριθμών και όλη αυτή η διαδικασία επαναληπτικά στα butterflies του FFT, για παράδειγμα, μέχρι να γίνει ο μετασχηματισμός και να πάρουμε τα αποτελέσματα. Θα ήταν κάτι που θα καθυστερούσε πολύ. Όταν χρησιμοποιείτε, για παράδειγμα, στο κινητό σας τηλέφωνο πράγματι υλοποίηση μετασχηματισμού Fourier, γιατί έχετε OFDM σύστημα, όπως έχετε μάθει στα τηλεπικοινωνιακά συστήματα, και ο FDM διαμόρφωση, τόσο στον πομπό χρειάζεται inverse fast Fourier transform, ενώ στο δέκτη χρειάζεται forward fast Fourier transform. Αυτά λοιπόν, αν ήταν να υλοποιηθούν με λογισμικό, δεν θα μπορούσαμε να έχουμε κινητά τηλέφωνα που να μπορούν να ανταποκριθούν τόσο γρήγορα στις ανάγκες επικοινωνίας. Δεν θα προλάβαιναν να κάνουν σε λογισμικό αυτούς τους μετασχηματισμούς Fourier. Πρέπει λοιπόν να χρειάζονταν, για παράδειγμα, τα κινητά τηλέφωνα, να το πω έτσι, τη σχεδίαση και την υλοποίηση ενός τέτοιου συστήματος, μιας τέτοιας λειτουργίας, όπως ο μετασχηματισμός Fourier, σε υλικό. Αυτό λοιπόν, σε επίπεδο εξομοίωσης, έχεις πολλές επιλογές. Θα βάλεις όσο τρανζίστορ χρειάζονται, θα φτιάξεις όσες πύλες χρειάζονται, θα εξομοιώσεις. Μπορεί να κρατήσει 1-2 μέρες η εξομοίωση, αλλά το κόστος πέρα από τις εργατοώρες που ξοδεύεις εσύ σαν σχεδιαστής δεν είναι κάτι άλλο σημαντικό. Το ζήτημα είναι ότι δεν μπορείς να βασίζεσαι μόνο σε εξομοίωση για το αν θα δουλέψει σωστά το κύκλωμά σου, όσο ακριβής και αν είναι η εξομοίωση. Η μία λύση λοιπόν είναι να στείλεις τη σχεδίαση που έκανες σε ένα εργοστάσιο κατασκευής ολοκληρωμένων κυκλωμάτων, που πρέπει να γνωρίζετε πλέον ότι αυτά έχουν περιοριστεί κυρίως στις χώρες Νοτιοανατολικής Ασίας. Παλιότερα, εργοστάσια κατασκευής ολοκληρωμένων κυκλωμάτων είχε και η Intel και στην Αμερική και στην Ευρώπη διάσπαρτα σε διάφορα σημεία, όμως για οικονομικούς λόγους δεν αξίζει πλέον να διατηρούνται τέτοια εργοστάσια σε χώρες εκτός από τις χώρες που έχουν χαμηλό κόστος εργασίας. Και αυτές οι χώρες, όπως όλοι γνωρίζετε, είναι Κίνα, Ταϊβάν, Ινδία. Εκεί λοιπόν έχουν μεταφερθεί, και κυρίως στην Ταϊβάν που έχει μια αξιοσημείωτη επένδυση κάνει σε βιομηχανίες κατασκευής ολοκληρωμένων κυκλωμάτων, εκεί λοιπόν στέρνεις τη σχεδίασή σου για κατασκευή. Ακόμα όμως και αν χρειάζεσαι απλά 10-20 ολοκληρωμένα κυκλώματα, τα οποία να
κατασκευαστούν για να τα έχεις σε επίπεδο πρωτοτυποποίησης, δηλαδή να τα πάρεις πίσω, να τα βάλεις πάνω στην πραγματική πλακέτα και να ελέγξεις αν δουλεύει το πραγματικό κύκλωμα που κατασκευάστηκε, όχι μόνο η εξομοίωση που έκανες. Και μόνο λοιπόν για λίγα τέτοια εξαρτήματα, αν χρειάζεται να κατασκευαστούν, το κόστος ακόμα και για ακαδημαϊκά ιδρύματα κυμαίνεται από 20 έως 30.000 ευρώ. Για εμπορικές εταιρείες η κατασκευή αυτών των πραγμάτων είναι πολλές χιλιάδες ευρώ. Και φανταστείτε, αν πάρουμε πίσω ένα τσιπάκι, το οποίο δούμε ότι δεν έχει καμία σχέση αυτό το πώς δουλεύει με αυτό που σχεδιάσαμε και αυτό που εξομοιώναμε. Το δεύτερο round μπορεί να χρειάζεται, ακόμα και αν είσαι πανεπιστήμιο, άλλα 25-30.000 ευρώ, μέχρι να λύσεις όλο το πρόβλημα. Άρα λοιπόν, όταν κατασκευάζεις Application Specific Integrated Circuits, δηλαδή τα γνωστά σας τσιπάκια που υπάρχουν σε οποιοδήποτε ηλεκτρονικό σύστημα αν ανοίξετε, πρέπει να γνωρίζετε ότι ακόμα και για ελάχιστο αριθμό δειγμάτων, αν ζητήσετε, ένα τέτοιο κόστος θα πρέπει να επενδύσετε. Και το κόστος αυτό πολλαπλασιάζεται εάν δεν δουλέψει εξ αρχής σωστά το όλο σύστημα. Γιατί ουσιαστικά αν τα πρώτα δείγματα δεν δουλέψουν, είναι άχρηστα. Η κατασκευή όλη δεν μπορεί να αλλάξει όταν την πάρεις πλέον στα χέρια σου, ούτε καν από τη στιγμή που θα κατασκευαστεί από το εργοστάσιο. Και μέσα στο εργοστάσιο, όταν κατασκευαστεί ένα τέτοιο ASIC, οι συνδέσεις μεταξύ των εξαρτημάτων εσωτερικά είναι μόνιμες. Δεν αλλάζει τίποτα. Ή σου κάνει τη δουλειά ή το πετάς. Άρα, αυτή η μέθοδος δεν είναι καλή για πρωτοτυποποίηση. Δηλαδή για το επίπεδο που ακόμα είσαι στις δοκιμές και φτιάχνεις πρωτότυπα στο εργαστήριο και δεν έχεις καταλήξει ποια θα είναι η τελική μορφή του συστήματός σου. Για να λυθεί λοιπόν κυρίως το πρόβλημα της πρωτοτυποποίησης, υπάρχει το επαναδιαμορφώσιμο υλικό. Έτσι μεταφράζω τον όρο Reconfigurable Hardware. Ανήκουν οι μοντέρνες πλέον FPGAs, Field Programmable Gate Arrays, τα οποία είναι εξέλιξη κάποιων παλιότερων τεχνολογιών, όπως τα PLAs, όπως τα CPLDs και λοιπά που θα δούμε συνοπτικά στη συνέχεια. Η βασική λειτουργία που επιτελεί το Reconfigurable Hardware είναι ότι είναι μεν τσιπάκι, είναι πραγματικό υλικό, όμως αυτό μέσα αποτελείται από μία θάλασσα από πύλες και από έτοιμα blocks, τα οποία όταν γράφεις σε μια γλώσσα περιγραφής υλικού, ο compiler διαλέγει πώς θα διασυνδέσει όσα από τα εσωτερικά εξαρτήματα χρειάζονται, ώστε να φτιαχτεί ένα κύκλωμα σαν αυτό που προδιαγράφεις με τη γλώσσα περιγραφής υλικού ή με το σχηματικό που σχεδίασες. Γίνονται οι συνδέσεις εσωτερικά. Θα δούμε κάποιες βασικές αρχές λειτουργίας αυτών εδώ των εξαρτημάτων παρακάτω, αλλά τώρα μιλάμε έτσι σε πολύ γενικό επίπεδο στην αρχή. Γίνονται λοιπόν αυτές οι συνδέσεις εσωτερικά. Παίρνεις το ολοκληρωμένο αυτό κύκλωμα, συνδέεις ό,τι χρειάζεσαι άλλο δίπλα και βλέπεις αν το τελικό σου σύστημα δουλεύει όπως θα ήθελες. Μεθαύριο θες να κάνεις ένα άλλο σύστημα, μια άλλη εφαρμογή. Το ίδιο τσιπάκι της FPGA μπορεί να του αλλάξει την εσωτερική διαμόρφωση, ώστε να διασυνδεθούν διαφορετικά εξαρτήματα μεταξύ τους που θα υλοποιούν ένα τελείως διαφορετικό κύκλωμα. Και θα δοκιμάσεις μια άλλη εφαρμογή. Έτσι λοιπόν, οι FPGAs, παρότι κάποιες μεγάλου μεγέθους FPGAs κοστίζουν αρκετά, μπορεί να κοστίζουν 50, 100, 150 ευρώ και τα αναπτυξιακά τους ακόμα πιο ακριβά, εντούτοις είναι επαναχρησιμοποιήσιμες. Και μπορεί να φτιάξεις πολλά πρωτότυπα με μία FPGA. Γι' αυτό οι FPGAs είναι, όπως είπαμε, κατάλληλες για επίπεδο πρωτοτυποποίησης. Όταν φτιάχνεις στο εργαστήριο ηλεκτρονικά συστήματα, το υλικό των ηλεκτρονικών συστημάτων. Όταν δεις ότι το κύκλωμά σου δουλεύει ικανοποιητικά σε FPGA και μετά θες να το κάνεις προϊόν αυτό το πράγμα, το προϊόν, επειδή πρόκειται να το πουλήσεις και σκοπεύεις πιθανότατα να το πουλήσεις σε εκατομμύρια αντίγραφα το τσιπάκι, τότε
δεν συμφέρει να κρατήσεις FPGA, γιατί κάθε FPGA σας είπα ότι κάνει ακριβά. Κάνει 50, 100, 150 ευρώ η κάθε μία. Τότε λοιπόν πας στην πρώτη λύση, παίρνεις το κύκλωμα που υλοποίησες στην FPGA, το κάνεις μάσκα όπως θα δούμε και τη μάσκα αυτή, τη φυσική μάσκα, την στέλνεις για κατασκευή ASIC, εφόσον πλέον έχεις ένδειξη από την FPGA ότι δουλεύεις όπως θα ήθελε, ότι δουλεύει όπως θα ήθελες. Τώρα πλέον αυτή η κατασκευή είναι οικονομική. Γιατί πρώτον, δεν έχεις το ρίσκο του αν θα σου δουλέψει σωστά ή όχι το ASIC. Και δεύτερον, σκοπεύεις να πουλήσεις πολλά τέτοια εξαρτήματα και άρα το κόστος μοιράζεται. Δεν θα πληρώσεις βέβαια για πολλά εξαρτήματα 30 και 40.000 ευρώ όσο θα ήταν για 10-20, αλλά πάντως δεν αυξάνει γραμμικά το κόστος. Δηλαδή, μπορεί να πληρώσεις κάποιες χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ, αλλά αναμένεις κάποια εκατομμύρια ευρώ σαν έσοδα, οπότε αποσβαίνεται αυτό το κόστος. Και γι' αυτό το λόγο, επαναλαμβάνω, είναι πιο κατάλληλα τα ASICs για μαζική παραγωγή προϊόντων. Όπως έχω ήδη αναφέρει, η μοντέρνα μέθοδος σχεδίασης ψηφιακών κυκλωμάτων δεν είναι πλέον το να βάζουμε πύλες, flip-flops μεταξύ τους, να τα συνδέουμε και να φτιάχνουμε κυκλώματα. Ακόμα και για το υλικό χρησιμοποιούνται οι γλώσσες περιγραφής υλικού. Μία τέτοια είναι η VHDL που έχετε συναντήσει στο μάθημα της αρχιτεκτονικής ηλεκτρονικών υπολογιστών 2 ή η Verilog HDL που είναι μοιρασμένο το μερίδιό τους περίπου στην αγορά. Το πρόβλημα είναι ότι αυτές οι γλώσσες και αυτή η μέθοδος χρησιμοποιούνται αν θέλουμε να σχεδιάσουμε ψηφιακά μονοκυκλώματα. Δυστυχώς, για αναλογικά κυκλώματα δεν υπάρχει τόσο βολικός τρόπος περιγραφής τους όπως είναι η HDL. Υπάρχουν κάποιες γλώσσες περιγραφής αναλογικών κυκλωμάτων, αλλά δυστυχώς δεν είναι synthesizables. Δηλαδή, από μία περιγραφή αναλογικού κυκλώματος δεν μπορεί να προκύψει κύκλωμα, το οποίο να κατασκευαστεί αυτόματα όπως γίνεται με τη VHDL ή την Verilog HDL. Σε μεγάλο βαθμό, η σχεδίαση των αναλογικών κυκλωμάτων γίνεται καθαρά με τη βοήθεια σχηματικών και επιπλέον είναι ακόμα θέμα τέχνης ο σωστός σχεδιασμός αναλογικών ηλεκτρονικών. Χρειάζεται πολύ καλή γνώση της θεωρίας πίσω από τα αναλογικά ηλεκτρονικά, αλλά και έμπνευση. Δεν υπάρχουν έτοιμες λύσεις στα αναλογικά ηλεκτρονικά για ειδικές εφαρμογές. Πρέπει να έχεις την εμπειρία να μπορείς να μεταβάλεις τη σχεδίασή σου ώστε να είναι ακριβώς κατάλληλη για αυτό που πας να σχεδιάσεις. Γι' αυτό και το κόστος των αναλογικών ηλεκτρονικών είναι σχετικά πιο μεγάλο από αυτό των ψηφιακών ηλεκτρονικών, παρότι χρησιμοποιούν ίσως λιγότερα εξαρτήματα. Με μία γλώσσα περιγραφής υλικού έχουμε δύο τρόπους. Εδώ δείχνει τον δεύτερο, την περιγραφή συμπεριφοράς, behavioral όπως ονομάζεται. Ο πρώτος τρόπος είναι ο structural. Αυτό όμως δεν προσφέρει κάτι παραπάνω. Όπως σας είχα εξηγήσει στο μάθημα της αρχιτεκτονικής ή τα Y2, με το structural τρόπο γνωρίζεις εκ των προτέρων το κύκλωμα που περιγράφεις. Ξέρεις ότι έχεις δύο πύλες σε ένα flip-flop, σε ένα αρές flip-flop που συνδέονται με έναν τρόπο, με την ανατροφοδότησή τους, βάζεις ακριβώς τις συνδέσεις όπως τις γνωρίζεις και όπως τις βλέπεις από το σχηματικό και απλά κάνεις μια εξομοίωση που έχει χρησιμοποιήσει μια διαφορετική περιγραφή. Αυτό όμως δεν κερδίζει, με αυτό δεν κερδίζεις κάτι παραπάνω όσον αφορά τον αυτοματισμό. Αντίθετα, με την περιγραφή συμπεριφοράς, περιγράφεις τι θα ήθελες να κάνει το κύκλωμα χωρίς να το γνωρίζεις. Σας λέω τώρα ένα απλό παράδειγμα. Μπορεί να ξέρεις ότι το κύκλωμά σου, σαν ένα μαύρο κουτί, έχει δύο εισόδους, α και β, και μία έξοδο. Και εσύ να ήθελες να επιτελέσεις τη λειτουργία ότι εάν η μία είσοδος α είναι 0 για παράδειγμα και η δεύτερη είσοδος β είναι 1, τότε η έξοδος να γίνει 1 για 5 μιλισεκόντ και μετά να ξαναγίνει 0. Ή ενώσω
η α είσοδος είναι 1 και η β είσοδος είναι 0, η έξοδος να ανεβοκατεβαίνει από 0 σε 1 με μία περίοδο 1 μικροσεκόντ. Αυτό που σας περιγράφω τώρα είναι περιγραφή. Δεν ξέρετε όμως ποιο κύκλωμα το υλοποιεί. Τέτοια περιγραφή μπορώ να την κάνω, τα χονδροειδές λίγο το παράδειγμα που σας έδωσα, αλλά μπορεί να καταλάβετε ότι τέτοιου τύπου περιγραφή μπορώ να την κάνω με μία γλώσσα περιγραφής υλικού. Και αφήνω τον compiler και το synthesizer να μετατρέψει αυτή την περιγραφή μου σε κύκλωμα. Βέβαια, ακόμα κι αν χρησιμοποιούμε τέτοιου τύπου αυτοματισμό που παίρνει περιγραφή σε υλικό, περιγραφή με HDL γλώσσα δηλαδή, και την μεταφράζει σε κύκλωμα, το κύκλωμα που θα μας δώσει δεν είναι έτοιμο τσιπάκι. Είναι μορφή σχηματικού ακόμα ή έστω netlist όπως λέγεται. Θα δούμε ίσως παρακάτω τους δύο τρόπους αυτούς περιγραφής. Μετά, αν θες αυτό να το κάνεις ASIC για παράδειγμα, θα πρέπει τις πύλες που προέκυψαν να τις αντικαταστήσεις από βιβλιοθήκες με τμήματα σε φυσικό επίπεδο που δείχνουν οδηγίες ακριβώς στην κατασκευάστρια εταιρεία, πώς με τα λέιζερ και τα μικροσκόπια θα κάνει την κατασκευή του ολοκληρωμένου κυκλώματος, και αυτά να τα συνδέσεις μεταξύ τους με κατάλληλη τροπολογία κλπ. Δεν έχουμε δηλαδή 100% αυτοματοποίηση, αλλά πάντως έχουμε κερδίσει ένα μεγάλο βήμα, ένα πολύ κόπο που θα χρειαζόταν στο να καταλάβουμε εμείς ποια κυκλώματα θα μπορούσαν να υλοποιήσουν την περιγραφή μας. Φυσικά, αν δεν έχουμε σκοπό αυτά που περιγράφουμε σε HDL να τα κάνουμε ASIC, αλλά μας αρκεί να χρησιμοποιήσουμε reconfigurable hardware, τα πράγματα είναι εντελώς απλά. Οι μοντέρνες εταιρείες, οι γίγαντες του χώρου, η Altera και η Xilinx, προσφέρουν κατευθείαν έτοιμους compiler που από γλώσσα περιγραφής υλικού προγραμματίζουν κατευθείαν την FPGA και έχεις έτοιμη στην FPGA το κύκλωμα. Μάλιστα, για λόγους εμπιστευτικότητας δεν στο δίνουν το κύκλωμα, παρά μόνο να έχεις πληρώσει πιο ακριβό license για το εργαλείο που έχεις. Δηλαδή το κύκλωμα ναι μεν γίνεται synthesized, ναι μεν υλοποιείται στην FPGA, αλλά εσύ δεν το ξέρεις. Εσύ ξέρεις μόνο τη VHDL που έγραψες. Λοιπόν, τα επίπεδα εξομοίωσης έχουν να κάνουν με αυτό για το οποίο μιλήσαμε την προηγούμενη ώρα, την συνεξομοίωση, ανάλογα με το τι επίπεδο εξομοίωσης θέλουμε να κάνουμε, χαμηλού επίπεδου με μεγάλη ακρίβεια σε όλα τα σήματα. Θα περιμένουμε πολύ να τελειώσει η εξομοίωση. Υψηλότερου επίπεδου που μας ενδιαφέρει μόνο χονδροειδώς η συμπεριφορά. Θα τελειώσει πιο γρήγορα η εξομοίωση, αλλά μην περιμένεις μεγάλη λεπτομέρεια σε αυτά που θα πάρεις στην έξοδο. Έτσι λοιπόν, έχουμε εξομοιώσεις για την επιβεβαίωση της ορθής λειτουργίας του σχεδιαζόμενου συστήματος που μπορεί να γίνουν είτε σε επίπεδο σχηματικού είτε σε επίπεδο VHDL. Όταν το κύκλωμα είναι διαθέσιμο σε μορφή σχηματικού και η υλοποίηση πρόκειται να γίνει ως ASIC, θα πρέπει να κατασκευαστεί η κατάλληλη μάσκα σε φυσικό επίπεδο. Έτσι ονομάζεται, μάσκα. Layout mask είναι ο αγγλικός όρος. Η μάσκα είναι η μορφή ουσιαστικά που στέλνουμε π.χ. στην TSMC, στην Ταϊβάν, για να μας κατασκευάσει ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα. Δεν μπορείς να στείλεις σε μια τέτοια εταιρεία ένα γενικού επίπεδου σχηματικό κύκλωμα που απλά έχει αφηρημένα τρανζίστορ, πύλες, αντιστάσεις κλπ. Αυτά πρέπει να έχουν μετατραπεί σε επίπεδο φυσικής μάσκας που θα δείτε παρακάτω με συγκεκριμένο παράδειγμα που είχα αναπτύξει σε παλιότερη δουλειά μου, πώς ακριβώς φτιάχνονται αυτά τα πράγματα και τι είναι το επίπεδο περιγραφής που τελικά χρειάζεται η εταιρεία για να κατασκευάσει ένα ASIC. Να το, εδώ είναι το παράδειγμα. Γνωρίζω ότι δεν φαίνεται καθαρά η διαφάνεια, δεν έχει σημασία όμως. Αυτός είναι ένας ripple counter, ένας μετρητής ρηπής. Μια βασική είσοδο είναι είσοδος ρολογιού, για παράδειγμα, που δίνει παλμούς και σε κάθε παλμό οι έξοδοι αντιπροσωπεύουν ένα διαδικό αριθμό που αυξάνει κατά 1, απλά κάθε φορά. Κάθε ένα από αυτά τα blocks είναι ένα flip-flop και συγκεκριμένα ένα D-flip-flop. Αυτό λοιπόν το flip-flop κατασκευάζεται από κάποιες πύλες και κάθε πύλη κατασκευάζεται από κάποια τρανζίστορ. Έχεις λοιπόν μόνο και μόνο για αυτά 3 επίπεδα σχεδίασης.
Το χαμηλότερο είναι τα transistors. Αυτά σπανίως τα ξανασχεδιάζουμε, ανάλογα με την τεχνολογία με την οποία δουλεύουμε. Παίρνουμε έτοιμα τρανζίστορ από βιβλιοθήκες και απλά διαλέγουμε το μέγεθός τους. Σε CMOS τεχνολογία, από το μέγεθος των τρανζίστορ μπορεί να καθοριστεί η συμπεριφορά του. Αριθμίζουμε λοιπόν πλάτος και μήκος του τρανζίστορ και το σύστημα μόνο του μας βγάζει στην οθόνη μπροστά όταν κάνουμε τη σχεδίαση σε επίπεδο μάσκας ποια υλικά και ποια στρώματα θα κατασκευαστούν από το εργοστάσιο. Λοιπόν, έχουμε αυτό το χαμηλότερο επίπεδο που είναι τα τρανζίστορ. Χρησιμοποιώντας τα τρανζίστορ, για παράδειγμα, φτιάχνουμε πύλες NAND ή πύλες NOR δύο εισόδων. Έχουμε έτοιμες πύλες. Συνδυάζουμε τις πύλες που κατασκευάσαμε και φτιάχνουμε, για παράδειγμα, flip-flops. Έχουμε flip-flops. Σε ένα επίπεδο πιο πάνω, τα συνδέουμε όπως εδώ και φτιάχνουμε μετρητές. Έχουμε μετρητές, έχουμε αθροιστές κλπ. Τα συνδέουμε και φτιάχνουμε CPUs. Έχουμε CPUs, έχουμε μνήμες, έχουμε οτιδήποτε άλλο χρειάζεται. Τα συνδέουμε και φτιάχνουμε microcontrollers. Άρα καταλαβαίνετε ότι αυτό που σας περιέγραψα είναι μια bottom-up σχεδίαση, όπου αρχικά έχει σχεδιάσει σε χαμηλό επίπεδο τα στοιχειώδη εξαρτήματά σου, τα οποία ανάλογα με την εφαρμογή τα συνδυάζει σε ψηλότερα επίπεδα μέχρι να φτάσεις στο στην top level σχεδίαση. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι αυτή εδώ ήταν η top level σχεδίαση σε επίπεδο σχηματικού. Όταν αυτό δεις ότι δουλεύει σωστά, κατεβαίνοντας τα επίπεδα μετά προς τα κάτω, μετατρέπεται σε layout σχεδίαση σε αυτό εδώ. Οι χρωματισμοί που βλέπετε εδώ πέρα μέσα, κάθε ένα από αυτά, τα blocks, είναι ένα flip-flop. Μέσα στο flip-flop, κάθε ένα από αυτά εδώ, που βλέπετε, είναι ένα τρανζίστορ. Νομίζω ότι ήταν ένα τρανζίστορ αυτό το καθένα. Ή είναι μία πύλη μάλλον. Λάθος, άκυρο. Είναι μία πύλη το κάθε ένα από αυτά εδώ. Μεταξύ τους βλέπετε κάποιους πράσινους χρωματισμούς. Αυτά είναι οι διασυνδέσεις. Είναι η αγωγή, οριζόντιες και κάθετες γραμμές, οι οποίες διασυνδέουν τα εξαρτήματα. Αυτά εδώ, συνήθως, σας λέω τώρα από την εμπειρία μου ως σχεδιαστής ολοκληρωμένων κυκλωμάτων, ότι συνήθως έχουμε διάφορα επίπεδα μετάλλων για τις διασυνδέσεις. Και διαλέγουμε οι κάθετες, για παράδειγμα, διασυνδέσεις να γίνονται με μέταλλο 1 και οι οριζόντιες με μέταλλο 2. Μέταλλο 2 με μέταλλο 1 στην κατασκευή του εργοστασίου δεν βραχικυκλώνουν. Επειδή είναι διαφορετικά επίπεδα, έχουν απομόνωση μεταξύ τους. Και άρα δεν χρειάζεται να ανησυχείς μήπως γίνει βραχικύκλωμα. Διαστάσεις. Οι διαστάσεις όταν φτιάχνεις τη μάσκα στο layout επίπεδο, τόσο του πλάτους των αγωγών, του μήκους τους, του πόσο κοντά είναι ο ένας από τον άλλο, είναι πάρα πολύ σημαντικό, παιδιά. Μπορεί να έχει σχεδιάσει ένα ωραιότατο σχηματικό με τρανζίστορ, με πύλες, με τέτοια πράγματα, το οποίο να φαίνεται να δουλεύει τέλεια και όταν πας να κατασκευάσεις τη μάσκα, εξαιτίας κακής τοποθέτησης αυτών των εξαρτημάτων, δημιουργούνται τέτοιες παρεμβολές από το ένα σήμα στο άλλο, που η εξομοίωσή σου γίνεται αγνώριστη και δεν έχει καμία σχέση με αυτό που θα ήθελες να κάνει. Τα πλάτη των αγωγών, το μήκος τους και η εγκύτητά τους με άλλους αγωγούς δημιουργούν παρασιτικές χωρητικότητες, αντιστάσεις και αυτεπαγωγές. RLC εξαρτήματα. Και τι γνωρίζετε από τη φυσική? Ότι όταν ένα σήμα έχει να περάσει από αντιστάσεις και πυκνοτές, ας αφήσουμε τις αυτεπαγωγές, τότε το σήμα δεν αλλάζει ακαριαία. Χρειάζεται χρόνος να φορτιστούν οι παρασιτικές χωρητικότητες, που είναι τόσο πιο μεγάλος όσο πιο μεγάλες είναι οι παρασιτικές αντιστάσεις και όσο πιο μεγάλες είναι οι παρασιτικές χωρητικότητες. Εσύ εδώ δεν έχεις βάλει μεταξύ αυτών των γραμμών κάποιο πυκνοτή, ούτε κάποια αντίσταση. Όμως και μόνο λόγω των διαστάσεων που έχουν οι γραμμές και λόγω της γειτονίασης τους, δημιουργούνται παρασιτικές αυτεπαγωγές που ενώ το σήμα σου, εσύ στην εξομοίωση σε επίπεδο σχηματικού φαινόταν να αλλάζει έτσι,
Τώρα, όταν πας να κάνεις εξομοίωση σε αυτό εδώ που έχεις φτάσει το επίπεδο, layout επίπεδο δηλαδή, το σήμα σου μπορεί να το δεις να αλλάζει έτσι. Γιατί λόγω των παρασιτικών χωρητικότητων δεν μπορεί να αλλάξει ακαριέα. Αυτό πάλι σημαίνει ότι αν σκόπευες να δουλέψεις το σήμα σου με μία συχνότητα σαν αυτήν εδώ, με τέτοιο χρόνο αντίδρασης στο επίπεδο της μάσκας, είναι αδύνατο να δουλέψει. Γιατί εδώ πέρα δεν έχει αυξηθεί τόσο η τάση ώστε να φτιαχτεί ο παλμός. Και εδώ πέρα η εκφόρτιση πάλι είναι αργή. Και η φόρτιση είναι αργή. Και θα δεις κάτι τέτοιο που δεν είναι αυτό που θα ήθελες. Επίσης, λόγω θορύβου και λόγω παρεμβολών, το σήμα σου μπορεί να δεχτεί spikes, rippling και διάφορους άλλους όρους και να φορτωθεί θόρυβο. Άρα, παιδιά, τα πράγματα δυστυχώς δεν είναι καθόλου απλά όταν σχεδιάζουμε ολοκληρωμένα κυκλώματα. Το να φτιάξω, όπως σας είπα πριν, σε επίπεδο σχηματικού αυτόν τον counter, όπου δεν λαμβάνονται υπόψη ούτε οι παρασιτικές χωρητικότητες, ούτε οι παρασιτικές αντιστάσεις, ούτε το πώς σκοπεύει τοπολογικά να κατασκευαστεί πάνω στο τσιπάκι το κάθε εξάρτημα, από τα οποία αποτελείται ο ripple counter, φαίνεται να έχεις καθαρές εξομοιώσεις και να δουλεύουν όλα τέλεια. Και μάλιστα για πάρα πολύ μεγάλες συχνότητες. Νομίζεις ότι κατασκεύασες και ξεπέρασες την Intel σε ταχύτητες. Όταν όμως φτάσεις στο επίπεδο να μεταφράσεις αυτό του υψηλού επίπεδου σχεδιασμό σε layout, βλέπεις μπροστά σου όλες τις πιθανές αδυναμίες. Και χρειάζεται μεγάλη εμπειρία για να μάθεις να σχεδιάζεις φτιάχνοντας τα κυκλώματά σου τέτοια ώστε να έχουν όσο το δυνατόν μικρότερες παρεμβολές από τα διπλανά σήματα, όσο το δυνατόν μικρότερες παρασιτικές αντιστάσεις, χωρητικότητες και πυκνοτές. Τώρα, όταν έχουμε layout, δηλαδή όταν έχουμε σχεδίαση σε φυσικό επίπεδο, τα εξαρτήματα παρουσιάζονται με τη γεωμετρία και με τα υλικά που θα χρειαστούν στην κατασκευή τους. Ο χρωματισμός αυτών εδώ, παιδιά, των επιπέδων δεν είναι τυχαίος. Όταν κάνεις zoom σε ένα τμήμα, ένα τρανζίστορ ή κάτι τέτοιο, θα δεις ότι αποτελείται από γεωμετρικά σχήματα που έχουν διαφορετικά χρώματα και διαφορετική υφή. Αυτό γίνεται για να μπορέσει το σύστημα να σου περιγράψει, κατά την κατασκευή του ολοκληρωμένου κυκλώματος, ποια υλικά θα μπουν με ποια σειρά το ένα πάνω στο άλλο και τι διαστρωμάτωση θα γίνει για να φτιαχτεί ένα τρανζίστορ, για παράδειγμα. Για παράδειγμα, μπορεί να σου δείχνει ότι ένα μαύρο ορθογώνιο παραλληλόγραμμο με μπλε πιτσιλιές μέσα, ότι αντιστοιχεί σε μέταλλο 1. Ενώ ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο που διασταυρώνεται με αυτό το μέταλλο 1, αλλά έχει, για παράδειγμα, πλάγιες γραμμούλες, πράσινες, λέω τώρα ένα άλλο σχήμα και μια άλλη υφή, αυτό μπορεί να σημαίνει ότι είναι μέταλλο 2. Και ένας σχεδιαστής, οπτικά και μόνο από τα χρώματα και τις υφές των γεωμετρικών σχημάτων, καταλαβαίνει αν υπάρχουν κάποια προβλήματα ή τι υλικό είναι αυτό που έχει βάλει κάτω να γίνει. Παρ' όλα αυτά καταλαβαίνετε ότι ακόμα και με τη χρωματική αυτή αντιστοίχηση χρώματος και υφής σε υλικό, είναι αρκετό για να το πάρει σαν οδηγία το ρομπότ στο εργοστάσιο κατασκευής του ολοκληρωμένου κυκλώματος που θα πάει πάνω στην επιφάνεια πυρητίου να χαράξει όλα αυτά τα μικροσκοπικά εξαρτήματα. Αυτά εδώ είναι διαστάσεις κάποιων νανόμετρων, παιδιά, έτσι. Νανόμετρα σημαίνει 10 στην πλην 9η μέτρα. Δισεκατομμυριοστό του μέτρου. Προφανώς και δεν είναι ορατά με το μάτι αυτά τα πράγματα, έτσι. Είναι οι κατασκευές τόσο μικρές και τόσο συμπυκνωμένες που γίνονται με αυτοποιημένο τρόπο και με κάποιες πολύ ακριβές διεργασίες, γι' αυτό κιόλας είναι τόσο ακριβή η κατασκευή ενός ολοκληρωμένου κυκλώματος. Μετά, ο σχεδιαστής υποβοηθείται από το εργαλείο σχεδιασμού το οποίο παρουσιάζει τα στοιχειώδη εξαρτήματα και τις συνδέσεις που πρέπει να γίνουν. Για παράδειγμα, εγώ όταν κατασκεύαζα αυτό τον ripple counter, με το που ζήτησα να
κατασκευάσω κάτι τέτοιο έχοντας ήδη σχεδιάσει το σχηματικό, στο εργαλείο που έγινε η σχεδίαση, μου παρουσίασε αυτά τα 8 μαύρα κουτιά τοποθετημένα σε μία γωνία το ένα δίπλα στ' άλλο και από εκεί και πέρα μου είπε πάρτα, μετακίνησε τα ακριβώς εκεί που θες, περίστρεψε τα αν χρειάζεται, οτιδήποτε και κάνε μόνο σου τις διασυνδέσεις μεταξύ τους. Κάθε φορά όμως που εγώ έπαιρνα ένα τέτοιο εξάρτημα και το μετακινούσα, θα σας το κάνω αν και δεν έχω τρόπο πρόσβασης αυτή τη στιγμή σε ένα τέτοιο εργαλείο, θα ήταν πολύ χρήσιμο να μπορούσα να σας το δείξω. Ίσως αν έχω πριν το τέλος του εξαμήνου να κάνουμε μια τέτοιου τύπου επίδειξη. Ενώ λοιπόν είχα τα κουτάκια εδώ στη σειρά και εδώ είχα το κέντρο της σχεδίασης, όταν αρχίζω να τα μετακινώ ώστε να φτιάξω αυτή τη διάταξη που βλέπετε στην διαφάνεια, όταν μετακίνησα το ένα, ας πούμε, σε αυτή τη θέση, το σύστημα μου δείχνει με κάποιες διακεκομένες γραμμές τι συνδέσεις πρέπει να γίνουν. Δηλαδή, στο επίπεδο του σχηματικού, ποιοι ακροδέκτες αυτού είναι συνδεδεμένο με το παραδίπλα και τα υπόλοιπα. Έτσι λοιπόν, όταν μεταφέρω το δεύτερο, μπορώ να αρχίσω να τραβάω γραμμές για να κάνω τις διασυνδέσεις μεταξύ των cells, των κελιών όπως ονομάζονται αυτά τα blocks. Αυτό εννοώ με την έννοια του ότι έχουμε κάποια υποβοήθηση από το εργαλείο σχεδιασμού της φυσικής μάσκας και το οποίο παρουσιάζει τα εξαρτήματα αλλά και τις διασυνδέσεις τους με κάποιο τρόπο. Αφού λοιπόν ο σχεδιαστής τοποθετήσει τα εξαρτήματα στην κατάλληλη θέση και πραγματοποιήσει τις συνδέσεις με τη βοήθεια γεωμετρικών σχημάτων, γιατί πρέπει γεωμετρικά σχήματα να φτιάξεις. Εάν, για παράδειγμα, έχεις έναν ακροδέκτη, ένα pad εδώ, το οποίο πρέπει να συνδεθεί με ένα άλλο pad ενός άλλου μπλοκ παρακάτω, δεν γίνεται αυτόματα τίποτα. Διαλέγεις το σχήμα το κατάλληλο και λες, τι θέλω, θέλω να φτιάξω ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο. Φτιάχνεις ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο που να περιλαμβάνει, να καλύπτει εδώ αυτό το pad. Ας πούμε ότι είναι μέταλλο 1 αυτό εδώ με τις πιτσιλιές αυτές που βάζω εδώ πέρα μέσα. Και μετά να πεις, φτιάχνω άλλο ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο που εφάπτεται ίδιου μετάλλου, που εφάπτεται με το από πάνω. Έτσι λοιπόν κατασκεύασα μία σύνδεση μεταξύ αυτού του ακροδέκτη και αυτού του ακροδέκτη. Εσωτερικά τώρα μέσα στο τσιπάκι θα γίνουν αυτά όλα. Έτσι. Υπάρχουν πιο αυτοματοποιημένα σχήματα. Για παράδειγμα, αν θες αυτά τα δύο να συνδέσεις, μπορεί να πεις, κάνω μία διακοπτόμενη σχεδίαση, να το πω έτσι. Δηλαδή, ξεκινάω ένα κλικ το ποντίκι εδώ, τραβάω και κάνω ένα κλικ εδώ. Φτιάχνει τη μία γραμμή. Μετακινώ το ποντίκι, κάνω ένα δεύτερο κλικ εδώ. Συνεχίζει η γραμμή. Μετακινώ το ποντίκι, ένα κλικ εδώ. Ένα κλικ εδώ. Ένα εδώ. Ένα εδώ. Ένα εδώ. Και ένα εδώ και κλείνει ένα σχήμα που δεν είναι ακριβώς ούτε ορθογώνιο παραλληλόγραμμο, ούτε τίποτα, είναι ένα πιο σύνθετο σχήμα, όμως το σχεδίασα με μία κίνηση. Φυσικά, όταν γίνονται λάθη, υπάρχουν τρόποι διόρθωσης, τρόποι να πεις σβήνω ολόκληρο και το ξαναφτιάχνω από την αρχή κλπ. Άρα καταλαβαίνετε ότι αφού αυτές τις δουλίτσες εγώ τις κάνω με το χέρι, ή πρέπει κάθε τι που κάνω να μετράω τις διαστάσεις του, να μετράω τις διαστάσεις από διπλανούς αγωγούς, γιατί παίζουν ρόλο, όπως είπαμε στις παρεμβολές, να προσέχω μη διασταυρώνομαι από κάτι που μπορεί να κάνει βραχικύκλωμα. Όλα αυτά δυστυχώς, παιδιά, δεν γίνονται αυτόματα. Η σχεδίαση σε layout επίπεδο είναι ίσως η χειρότερη αγκαρία που έχει να κάνει ο σχεδιαστής ενός ολοκληρωμένου κυκλώματος. Σχεδιάζεις, έχεις τα μάτια σου ανοιχτά και απλά αξιοποιείς κάποια βοήθεια που μπορεί να σου δώσει το εργαλείο και θα δούμε παρακάτω ποια άλλη βοήθεια μπορεί να έχεις όταν κάνεις σχεδίαση σε επίπεδο φυσικής μάσκας.
Τα γεωμετρικά σχήματα σαν αυτά που σας έδειξα τώρα, που χρησιμοποιούμε για να κάνουμε τις συνδέσεις μεταξύ των εξαρτημάτων, έχουν και συγκεκριμένο υλικό. Σας ανέφερα ήδη ότι θα μπορούσε, για παράδειγμα, η πρώτη σύνδεση που έκανα στον πίνακα να είναι μέταλλο 1, να είναι μέταλλο 2, να είναι μέταλλο 3. Μπορεί να είναι κάποια πιο περίεργα υλικά, όπως αυτά που βασίζονται, για παράδειγμα, σε πολυσιλικόνη και είναι αυτά με τα οποία συνδέουμε τα gates των transistors. Με τη βοήθεια λοιπόν τέτοιων σχημάτων και υλικών μπορούν να σχεδιαστούν εξ αρχής ακόμα και τα τρανζίστορ, αν και δεν το κάνουμε ποτέ αυτό. Παρά μόνο θέλουμε κάτι πολύ εξειδικευμένο. Τουλάχιστον τα τρανζίστορ τα παίρνουμε έτοιμα από την τεχνολογία που χρησιμοποιούμε. Και είναι άλλα τρανζίστορ αυτά που χρησιμοποιεί, για παράδειγμα, ακόμα και διαφορετική τεχνολογία της ίδιας εταιρείας. Όταν χρησιμοποιείς τεχνολογία TSMC 90 νανόμετρα, όπως αυτή που έχω χρησιμοποιήσει εγώ στο παρελθόν, τώρα για να μεταφέρω τα σχέδιά μου σε τεχνολογία 20 νανομέτρων, που είναι από τις πιο μοντέρνες, θα πρέπει να ξανασχεδιάσω εξ αρχής όλη τη φυσική μάσκα. Δυστυχώς δεν μπορώ να μεταφέρω τίποτα. Τα τρανζίστορ είναι άλλης τεχνολογίας, έχουν άλλες διαστάσεις και ακόμα και αν πάω να κάνω έναν αυτόματο τρόπο αντικατάστασης, πρέπει ένα προς ένα αυτά τα σημεία που έχουν διασυνδέσεις να πάω και να τα διορθώσω. Θα δούμε παρακάτω ότι υπάρχουν και άλλα δυστυχώς πολύ λεπτά σημεία που προσέχουμε όταν κάνουμε τέτοιου τύπου σχεδίαση. Στο υψηλότερο επίπεδο λοιπόν είπαμε ότι έχουμε βιβλιοθήκες που τουλάχιστον έχουν transistors. Αν έχουμε πληρώσει κάτι παραπάνω για να αγοράσουμε μια πιο εξελιγμένη βιβλιοθήκη, η βιβλιοθήκη αυτή μπορεί να έχει και πιο υψηλό επίπεδο έτοιμα εξαρτήματα, όπως έτοιμες πύλες, έτοιμα flip-flops, καταχωρητές, μετρητές κλπ. Το μετρητή δηλαδή που εγώ σχεδίασα εξ αρχής, θα μπορούσα, αν είχαμε μια πιο ακριβή βιβλιοθήκη, να τον βρω έτοιμο μέσα σε μια βιβλιοθήκη. Προφανώς κόστιζε αυτό και σε ακαδημαϊκό περιβάλλον όπου είχα διαθέσιμο αυτή τη βιβλιοθήκη, δεν είχα έτοιμα τέτοια εξαρτήματα. Αν όμως χρησιμοποιούμε υψηλού επίπεδου εξαρτήματα έτοιμα, τα οποία απλά τα τοποθετούμε σε μια τοπολογία που μας αρέσει και τα διασυνδέουμε, τότε λέμε ότι κάνουμε standard cell σχεδίαση. Standard cells ότι χρησιμοποιούμε. Αντίθετα, αν ακόμη και στοιχειώδη εξαρτήματα τα ξανασχεδιάζω, επειδή θέλω να κάνω εξειδικευμένα ακόμα και τα πιο στοιχειώδη εξαρτήματα, τότε λέμε ότι κάνουμε full custom σχεδίαση. Θα ήθελα όμως να πω μερικές κουβέντες για αυτά εδώ, τα στάδια. Γιατί είναι τα πιο κρίσιμα, οι πιο κρίσιμοι έλεγχοι που γίνονται όταν βρισκόμαστε σε επίπεδο σχεδίασης φυσικής μάσκας, σε επίπεδο layout. Το DRC βγαίνει από τις λέξεις Design Rule Check. Κάθε βιβλιοθήκη συνοδεύεται από ένα φαρδί πλατή σύνολο κανόνων που δεν πρέπει να παραβιάζονται. Οι κανόνες αυτοί, παιδιά, αφορούν τα πάντα. Από το πόσο απότομες θα είναι οι γωνίες, από το ότι αν έχω, για παράδειγμα, ένα υλικό όπως αυτό εδώ, παίρνω σαν παράδειγμα αυτό εδώ επειδή τα περιλαμβάνει όλα. Οι κανόνες μπορούν να αφορούν ποιο θα είναι το ελάχιστο πλάτος, ποια θα είναι η ελάχιστη απόσταση από όλα τα άλλα είδη υλικών. Αν έχεις ίδιο υλικό, η ελάχιστη απόσταση μπορεί να είναι διαφορετική από ότι αν έχεις ένα άλλο τύπου υλικό. Και πρέπει να είναι άλλος κανόνας που πρέπει να τηρηθεί. Οι γωνίες, αν πρόκειται να γίνουν τέτοιες γωνίες, αυτή η απόσταση, σαν αυτό εδώ, είναι αρκετή. Αν περισσεύουν τέτοια κομμάτια απ' έξω, είναι αρκετά μεγάλα. Αν είναι μικρότερα, πρέπει να καλυφθούν και αυτά και να μην μείνουν αυτά έξω. Τι επιτρέπεται να είναι το ένα πάνω στο άλλο, σαν επικάλυψη. Αυτά ήταν μόνο 4-5 κανόνες από τους εκατοντάδες που έχει κάθε βιβλιοθήκη. Και το ερώτημα είναι, είμαστε αναγκασμένοι να θυμόμαστε απ' έξω κάθε φορά όλους τους κανόνες? Όχι. Πρώτα απ' όλα, ένα μέρος του Design Rule Check μπορεί να το έχουμε διαθέσιμο online. Δηλαδή, όταν σχεδιάζεις και πας, για παράδειγμα, να παραβιάσεις αυτή την αρχή, δηλαδή πας να βάλεις μικρότερη απόσταση από το διπλανό αγωγό από όση χρειάζεται, κατευθείαν
μπορεί το σύστημα να σου χρωματίσει με ένα φωσφορίζον χρώμα αυτό το σημείο για να σου πει ότι έχεις λάθος εδώ πέρα και μην προχωράς παραπέρα. Διόρθωσέ το. Αν δεν το κάνεις σε τέτοιο επίπεδο, τότε όταν ζητήσεις να γίνει design rule check, το οποίο θα το κάνεις κάθε λίγο και λιγάκι, κάθε 10-15 λεπτά σχεδίασης, πρέπει να κάνεις και ένα design rule check. Αυτό λοιπόν θα σου ελέγξει αυτά τα χαρακτηριστικά που είπαμε τώρα. Είναι ηλεκτρικοί κανόνες που πρέπει να τηρηθούν για να σου εξασφαλίσει το εργοστάσιο ότι θα βγει κάτι σαν αυτό που σχεδιάζεις. Και δεν θα βγει κάτι τελείως παραμορφωμένο που δεν θα λειτουργεί όπως το φαντάζεσαι. Design rule check, λοιπόν. Κάναμε αυτό τον έλεγχο. Βρίσκουμε ότι έχουμε κάποια λάθη. Τα διορθώνουμε στην μικρή σχεδίαση που προχωρήσαμε το κύκλωμά μας. Ολοκληρώσαμε όλες τις διορθώσεις. Προχωράμε και τραβάμε τις επόμενες 10-20 γραμμές για 10-15 λεπτά. Ξανακάνουμε design rule check. Αν κάποιος προχωρήσει βεβαιασμένα χωρίς να κάνει τακτικά design rule check, τότε ξαφνικά θα φτάσει σε έναν έλεγχο που θα του παρουσιαστούν εκατοντάδες, για να μην πω χιλιάδες λάθη, που θα είναι εντελώς αδύνατο να εντοπιστούν. Παρότι για κάθε λάθος τα εργαλεία μας δίνουν κάποιες δυνατότητες, όταν κάνουμε κλικ πάνω στο λάθος, να μας μεταφέρει στις συντεταγμένες, για παράδειγμα, που υπάρχει πρόβλημα και πρέπει να διορθώσουμε. Εν πάση περιπτώσει, εκτός από το design rule check, ένα στάδιο που θα γίνει στο τέλος της σχεδίασης της φυσικής μάσκας είναι το layout versus schematic check. Τι κάνουμε? Εμείς είδατε ότι όταν σχεδιάζουμε τη φυσική μάσκα, σε επίπεδο layout δηλαδή όταν σχεδιάζουμε, ξαναφτιάχνουμε ουσιαστικά τις συνδέσεις. Φτιάχνοντας τις συνδέσεις μπορεί να ακολουθούμε τους κανόνες του design rule check, όμως να κάνουμε λάθος συνδέσεις. Και να μην συμφωνεί τελικά το κύκλωμα που θέλουμε να φτιάξουμε με αυτό που είχαμε σε επίπεδο σχηματικού. Αυτό λοιπόν το στάδιο μεταφράζει το layout σου σε σχηματικό και συγκρίνει τα δύο σχηματικά, το αρχικό σου σχηματικό και αυτό που προέκυψε από το layout, ώστε να δούμε αν συμφωνούν. Μόνο αν συμφωνούν 100%, παίρνεις ένα φαρδί πλατή χαμογελάκι στο εργαλείο Cadence που σου λέει ότι έχεις κάνει σωστά τη σχεδίαση και δεν έχεις αλλάξει κάτι από την αρχική σου σχεδίαση. Και εκεί όμως, παιδιά, δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Αυτά είναι τα απολύτως απαραίτητα όταν κάνουμε σχεδίαση φυσικού επίπεδου. Ακόμα δεν ξέρουμε σαν συμπεριφορά πώς δουλεύει το κύκλωμα που σχεδιάσαμε στη μάσκα, στο layout. Για να γίνει αυτό, ανάλογα με το πόσο πλάτος έχω δώσει στους αγωγούς, τι αποστάσεις έχω βάλει μεταξύ τους, τι διαδρομές τους βάζω να κάνουν, τι απόσταση έχουν τα υψηλότερα επίπεδο εξαρτήματα μεταξύ τους, δημιουργούνται σε κάθε σημείο χωρητικότητες, αυτεπαγωγές και αντιστάσεις παρασιτικές. Μάλιστα, για να καταλάβετε πόσο πολύπλοκη είναι η εκτίμηση αυτών των παραμέτρων, το εργαλείο σχεδιασμού φυσικού επίπεδου σε έναν τέτοιο αγωγό μπορεί να σου βγάλει, για παράδειγμα, 3 ή και παραπάνω παρασιτικές αντιστάσεις. Άλλη παρασιτική αντίσταση για αυτό το κομμάτι, άλλη παρασιτική για αυτό το κομμάτι, άλλη για αυτό το κομμάτι. Αυτό το στάδιο που κάνει εκτίμηση με βάση τις διαστάσεις των αγωγών και τις αποστάσεις που έχεις κρατήσει μεταξύ τους, λέγεται parasitic extraction. Και αυτό που βγάζει είναι ένα σχηματικό. Όταν λέω σχηματικό, μπορεί να εννοώ και netlist, παιδιά. Το netlist δεν είναι τίποτα άλλο παρά περιγραφή του πώς διασυνδέονται τα εξαρτήματά σου στο σχηματικό. Δεν είναι κάτι δύσκολο και γι' αυτό δεν υπάρχει έννοια να τα μπερδεύουμε ή να νομίζουμε ότι είναι κάτι τελείως ξένο. Αυτό λοιπόν θα σου βγάλει ένα κύκλωμα που θα τρομάξετε αν δείτε ότι ενώ σε μία πάνω γωνία μπορεί να φαίνεται το αρχικό κύκλωμα, από κάτω θα βγει ένα τεράστιο μπλοκ
όλο αντιστάσεις, πυκνοτές και αυτεπαγωγές. Που θα είναι οι αντιστάσεις, αυτεπαγωγές και πυκνοτές που προέκυψαν από το parasitic extraction, από την εκτίμηση των παρασιτικών μεγεθών. Αυτό εσύ δεν έχεις σκοπό να πας να το μελετήσεις σαν κύκλωμα, εκτός κι αν θες να ελέγξεις μεμονωμένα, για παράδειγμα για αυτόν τον αγωγό σου, τι παρασιτική αντίσταση θα παρουσιάζει όταν κατασκευαστεί. Τότε ναι, μπορεί να πας κάπου εδώ που βρίσκεται αυτή η αντιστασούλα και να τη δεις πόσο ήταν αυτή. Και αν κρίνεις ότι ήταν μεγαλύτερη από ό,τι χρειάζεται, να αλλάξεις τις διαστάσεις αυτού του αγωγού. Αυτό όμως που σίγουρα θα χρειαστεί να κάνεις με αυτό που θα βγει από το parasitic extraction είναι να γυρίσεις πάλι στις αρχικές εξομοιώσεις σου και αντί για αυτό το κύκλωμα που εξομοίωσες, να πάρεις την έξοδο της διαδικασίας parasitic extraction και να τη βάλεις στη θέση αυτού του κυκλώματος και να ξαναεπαναλάβεις την εξομοίωση. Δυστυχώς δεν είναι εύκολο να μοιάζει πολύ. Θα είναι πολύ αλλοιωμένη η εξομοίωση. Και μπορεί να χρειαστεί να κάνεις σοβαρές τροποποιήσεις για να δουλεύει σε ικανοποιητικό επίπεδο.